First of all, congratulations to Apollon with a win where they deserved it after today's performance. We knew when we came here today that Apollon would come for full power after the last results against AEK, and especially playing at home for the spectators and having the championship to play for. We expected a team that would come with 100 kilometers an hour. So that part didn't surprise us. But what surprised me was that we wasn't able to resist it better than what we did. Ο προπονητής μας έχει συγχαρεί τον Απόλλωνα για την νίκη του. Ήταν μια δίκαιη νίκη, όπως είπε, βάσει της απόδοσης των δύο ομάδων. Γνωρίζαμε ότι ο Απόλλωνας θα τα έδινε, αλλά αν έπρεπε το αποτέλεσμα του στο πρώτο παιχνίδι, ειδικά μέσα στην έδρα του μπροστά στον κόσμο του, κάνοντας και μια καλή εμφάνιση. Δεν μας ξάφνιασε η εικόνα του Απόλλωνα, μας ξάφνιασε όμως η δική μας εικόνα και το γεγονός ότι δεν μπορέσαμε να ανταποκριθούμε. We looked tired on the pitch physically. Of course, we only had 2 days preparation. It's not an excuse, but I think we could see it on the players today. With our injuries that we have also, it's making a challenge for us right now. But we also look tired mentally, and that was disappointing me a little bit. It's affecting the players more what we expected with all the things happening in the club right now, the uncertainty. And we can unfortunately see that influence also on our game during the games right now. Είχαμε κουρασμένοι, έχει πει ο προπονητής μας. Ήταν μόλις 2 μέρες απόσταση τα 2 παιχνίδια που δώσαμε. Δεν είναι δικαιολογία, όπως είπε, όμως είναι ένα δεδομένο που φαίνεται ότι μας έχει επηρεάσει. Επίσης είπε ότι ήμασταν και πνευματικά κουρασμένοι και αυτό ήταν απογοητευτικό. Διακρίνει ο προπονητής ότι η κατάσταση που έχει στο σύλλογο έχει επηρεάσει αρνητικά τους ποδοσφαιριστές. Αυτή η αβεβαιότητα που υπάρχει διαπιστώνει ότι τους έχει επιδράσει αρνητικά στους ποδοσφαιριστές. We need to strengthen ourselves again, to get up again, and for the last games in the season, play for the club, and play for that history that's honoring the club, because we owe ourselves and our fans and the clubs that we perform in a much better level than we did today. Πρέπει να βρούμε την δύναμη να σηκωστούμε ξανά και να παλέψουμε στα επόμενα παιχνίδια για τον σύλλογο, για την ιστορία του, για τον κόσμο της ομάδας και για εμάς τους ίδιους. And when all this is summed up, of course we need to perform in a more stable way right now. We play a really good game against the Narcissus, a long way on that. Statistically, we beat them in every parameter there is in that game. And then we come out here to Apollon and do not perform in the way we wish to do that. It's not only our fault, there's also an opponent who played a really good game today, so we also have to acknowledge that. And with that said, I would wish Apollon good luck for the championship and the final games. Πρέπει να γίνουμε πιο σταθεροί στην απόδοση μας, με την ανόρθωση είμαστε πάρα πολύ καλοί, κερδίσαμε σε όλα τα στοιχεία του αγώνα, σήμερα όμως δεν είμαστε καλοί. Βέβαια αυτό ευθύνεται και από την απόδοση του Απόλλωνα, που ήταν πάρα πολύ καλός. Έχει συγχαρεί τον Απόλλωνα και το έχει ευχηθεί καλή συνέχεια. Ευχαριστώ τον coach. Συγχαρητήρια. Θέλω να ευχηθώ σε όλον τον κόσμο καλή Ανάσταση. Σίγουρα μετά το κακό αποτέλεσμα που είχαμε το προηγούμενο παιχνίδι, δουλέψαμε, χτίσαμε, διορθώσαμε κάποια λάθη και όπως είπα ότι η ομάδα και οι ποδοσφαιριστές μπορεί να έχουν μια κακή μέρα και θέλουν στήριξη. Αυτό φάνηκε στο παιχνίδι. Ήταν μια κακή μέρα για όλους μας και θέλω να τους δώσω συγχαρητήρια για την αντίδραση και τον τρόπο που έπαιξαν σήμερα και απόλαυσαν το παιχνίδι. Σίγουρα όταν ξεκινήσαμε στα play-off ήμασταν 2 βαθμούς πίσω και αυτή τη στιγμή καταφέραμε να καλύψουμε τη διαφορά και να είμαστε 2 βαθμούς μπροστά. Όπως προχτές είπα ότι δεν τέκειωσε κάτι, έτσι και σήμερα δεν τέκειωσε τίποτα. Συνεχίζουμε, είμαστε πρώτοι, θα προσπαθήσουμε να μείνουμε εκεί μέχρι το τέλος και θέλω να καλέσω όλον τον κόσμο να έρθει στο γήπεδο και να δούμε όλοι αυτό που γίνεται τα τελευταία παιχνίδια στα play-off
τον λίγο κόσμο που έρχεται στα γήπεδα. Σίγουρα το ποδόσφαιρο είναι απόλαυση να το απολαμβάνουμε όλοι. Και θέλω να ευχηθώ ξανά σε όλους καλή Ανάσταση και να δώσω τα συγχαρητήρια μου στους δικούς μας οπαδούς που βοήθησαν 90 λεπτά την ομάδα και πήραμε αυτόν το τρίποντο που μας ξανανεβάζει μόνο στην κορυφή με 2 βαθμούς μπροστά από τα βόρεια. Τίποτα. Ευχαριστώ.